Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι. Σήμερα θα κάνουμε unboxing μια μαστιχάρη κούκλα. Ο λόγος που αλλάζω τη φωνή μου είναι καθαρά για προσωπικούς λόγους. Γιατί από που ξεκίνησα το YouTube έχω πολλά ενδικά σχόλια. Εδώ είναι το μπροστά το κουτιού, όπως βλέπετε, και εδώ είναι η πίσω μεριά του κουτιού. Από αυτή τη συλλογή μπορείτε να συλλέξετε τη Spectra και τη Roshel. Πάμε να την ανοίξουμε. Εδώ είναι η λαγκούνα έξω από το κουτί. Μαζί της έχει μία τσάντα, η οποία ανοίγει. Φοράει επίσης ένα πανέμορφο κολλιέ και δύο πανέμορφα σκουλαρίκια. Κάποια από τα μαλλιά της είναι πιασμένα πίσω και τα υπόλοιπα είναι μούπλες. Και ας δούμε τα αξεσουάρ με τα οποία έρχεται. Είναι η χτένα της. Το κινητό της. Ένα άρωμα. Και μια μικρή παλέτα με μακιγιάζ. Επίσης έχει και το βιβλιαράκι της που έχει φωτογραφίες από την έξοδό τους. Όλα τα μάνστρας εδώ μαζί. Αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe ώστε να βλέπετε και άλλα βίντεο με κούκλες. Τα φιλιά μου μέχρι το επόμενο βίντεο. Bye!